Γεια σας. Ονομάζομαι Ζέρβας Ιωάννης και ήμουν από τους πρώτους φοιτητές που έκανα αίτηση στο πρόγραμμα εκπαίδευση και διαβίου μάθηση στα πλαίσια του ΕΣΠΑ για την πρακτική άσκηση και μάλιστα με επιλέξανε στον ιδιωτικό φορέα Αναγέννησης Θεσσαλονίκης. Ολοκλήρωσα την εξάμηνη πρακτική μου άσκηση εκεί πέρα, σε ένα χώρο όπου είχε το μέγεθος, τον εξοπλισμό αλλά και τα υπόλοιπα μέλη του προσωπικού σε τέτοιο βαθμό, ούτως ώστε να αποκομίσω πολλές εμπειρίες. Είχα τη δυνατότητα να δουλέψω, να μετουσιώσω σε πράξη τις θεωρητικές μου γνώσεις που έλαβα από το ΤΕΙ Λαμίας και στη συνέχεια να διεκδικήσω με αξιώσεις μια θέση, όπως και τελικά τα κατάφερα, σαν εργαζόμενος στον χώρο αυτό. Από εκεί και πέρα, τα πλεονεκτήματα ήταν ότι είχα οικονομικές απολαβές καλύτερες, αντίστοιχα σε σχέση με του δημοσίου, με ένα νοσοκομείο ή ένα κέντρο αποκατάστασης. Επιπλέον, η προοπτική του να εργαστείς εκεί πέρα υφίσταται, όπως και τελικά εγώ κατάφερα και υπέγραψα τη σύμβασή μου αυτή τη στιγμή που μιλάμε με εργαζόμενος. Αναγνωρίζω ότι υπάρχει μια δυσκολία όσον αφορά το κομμάτι, διότι είναι 8 ώρες εντατικής δουλειάς. Αλλά παρόλα αυτά, πιστεύω ότι αποκόμισα πάρα πολλά και είναι μια εμπειρία που σας την προτείνω και αξίζει να το κάνετε.